Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε λοιπόν με πολύ αισιοδοξία και θετική διάθεση να δούμε τις εκπλήξεις της εβδομάδας και το προσωπικό σου μήνυμα. Για το προσωπικό σου μήνυμα θα επιλέξεις πράσινο φθορίτη, λευκό χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη. Πάμε όμως πρώτα να ξεκινήσουμε με τις εκπλήξεις της εβδομάδας, γενικές ενέργειες για όλους μας. Ξεκινάμε. Τι όμορφη καρτούλα που έχουμε εδώ, πρώτη κάρτα παιδιά, πόσο πολύ χαίρομαι. Είναι η καλύτερη καρτούλα που έχουμε στα σπαθιά. Είναι μια κάρτα που φέρνει ισορροπίες, που φέρνει αρμονία, που εμφανίζεται πολλές φορές έτσι μετά από μια δυσκολία που μπορεί να έχουμε βιώσει για να μας φέρει την ελπίδα και όχι μόνο την ελπίδα, αλλά για να μας φέρει την ηρεμία μετά από την καταιγίδα. Σαν να ήμασταν έτσι εν μέσω μιας θαλασσοταραχής και ξαφνικά γίνεται ηρεμία. Και μακριά, εκεί που βλέπαμε γύρω μας μόνο θάλασσα, βλέπουμε στεριά. Και αυτή τη στεριά προσπαθούμε να προσεγγίσουμε. Είναι πραγματικά μια υπέροχη κάρτα, γιατί αυτό μπορεί να συμβεί κυριολεκτικά, δηλαδή έτσι να έχουμε περάσει μια δυσκολία και να ηρεμήσει η κατάσταση, να έρθει εκτόνωση. Και να νιώσουμε φυσικά εννοείται πάρα πολύ καλά, έτσι δεν είναι. Μπορεί σε μια διαμάχη που είχαμε με κάποιον, σε έναν διαπληκτισμό, έτσι, όλο αυτό μπορεί να καταλαγιάσει, να ηρεμήσει, να αποκατασταθεί η σχέση μας με κάποιον άνθρωπο έτσι που μπορεί να έχουμε λογοφέρει, ακόμα και να έχουμε τσακωθεί, ή μπορεί και μέσα σας, έτσι μέσα μας, εκεί που είμαστε προβληματισμένοι και ψάχνουμε να βρούμε μια λύση και δεν τη βρίσκουμε με τίποτα, τσουπ, έρχεται μια καταπληκτική ιδέα και ξεμπλοκάρουν όλα και καθαρίζουν όλα. Είναι μια πραγματικά υπέροχη κάρτα γιατί φέρνει ηρεμία, φέρνει γαλήνη, φέρνει ανακούφιση, φέρνει απομάκρυνση από τα προβλήματα, τελειώνουν οι δυσκολίες. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πάρα πολύ ωραίες. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε. Ουάου, πόσο πολύ χαίρομαι, γιατί αν θυμάμαι καλά, την προηγούμενη εβδομάδα δεν είχαμε και τόσο ήρεμες και θετικές, ήταν λίγο αλλιώτικες οι ενέργειες. Εδώ έχουμε άλλη μια καταπληκτική καρτούλα. Έναν άσο τον οποίο τον αγαπώ πάρα πολύ, οι άσοι έτσι κι αλλιώς στην Ταρό φέρνουν ευλογίες, γιατί τα καινούργια ξεκινήματα στη ζωή μας είναι πάντα ευλογίες, όπως και να το κάνουμε. Ο συγκεκριμένος έχει και εξαιρετικές ενέργειες και ποιότητες, γιατί είμαστε στα πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα για να μπορέσουν να αποδώσουν τα μέγιστα θέλουν ένα ασφαλές περιβάλλον. Ασφάλεια λοιπόν, σταθερότητα, σιγουριά, θεμελίωση, να ξέρετε ότι ό,τι ξεκινήσετε έτσι, αν έχετε κάτι κατά νου και το ξεκινήσετε, θα πάει πάρα πολύ καλά. Γιατί παρόλο που έχουμε άσο και παρόλο που οι άσοι δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν μακροπρόθεσμα τι θα γίνει, παρόλα αυτά ο συγκεκριμένος άσος είναι εξαιρετικός. Είναι το γόνιμο έδαφος
πάνω στο οποίο μπορεί να καρποφορήσει κάθε ιδέα σε όποιον τομέα της ζωής σας κι αν αυτό αφορά. Τέλεια! Εντάξει, να μην είμαι και πλέον έκτης. 3 στα 3 ήθελα, οκ. Το ήθελα, φυσικά το ήθελα, 3 στα 3 εννοείται. Εδώ λοιπόν όμως μας ανατρέπονται λίγο οι εκπλήξεις, προσέξτε μήπως, έτσι προσέξτε λίγο, διατηρήστε αυτές τις ενέργειες εδώ, της ηρεμίας, της ισορροπίας, μην πέσετε εύκολα σε καυγάδες. Γιατί εδώ, όπως σας έδειξα, έτσι, υπάρχουν αντιπαλότητες. Μπορεί κάποιοι βέβαια, εντάξει, μπορεί αυτό να είναι κυριολεκτικό, δηλαδή να διαπληκτιστείτε με κάποιον, ο οποίος μπορεί, ας πούμε, κάποιος να σας κατηγορήσει για κάτι και εσείς να έρθετε σε θέση απολογίας και να νιώσετε σαν να είστε πολιορκημένοι. Θα κρίνετε αναπερίπτωση πώς θα αντιδράσετε, γιατί σε κάποιες περιπτώσεις δεν αξίζει ούτε καν να δώσετε καμία σημασία. Να μείνετε στη δύναμή σας. Δεν έχετε να αποδείξετε τίποτα σε κανέναν και ακόμα κι αν εσείς έχετε αποφασίσει ότι θέλετε να ακολουθείτε έναν διαφορετικό δρόμο στη ζωή σας, είναι δικαίωμά σας. Η μόνη σας υποχρέωση είναι να μην ενοχλείτε κανέναν. Αλλά ό,τι κάνετε να είναι για σας, από εσάς για εσάς. Οπότε, αν κάνετε έτσι, ό,τι και αν σας λένε οι άλλοι, να μην σας ενδιαφέρει. Πολύ απλά. Αν, βέβαια, γιατί υπάρχει και η περίπτωση να έχετε αναλάβει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Να έχετε υποχρεώσεις επαγγελματικές, να έχετε υποχρεώσεις οικογενειακές και κάπου να πνίγεστε και να λέτε τι έπαθα τώρα, γιατί τα έχω αναλάβει όλα αυτά. Έτσι, δείτε με ποιον τρόπο θα μπορέσετε να φέρετε ισορροπίες, ούτως ώστε να χαλαρώσει και αυτό και να νιώσετε έτσι κι εσείς ότι βγαίνετε από την πολιορκία και ότι θα πάρετε μία ανάσα. Δεν είναι κάτι συνηθισμένες, καθημερινές ενέργειες είναι όλες, μικρή αρκάνα είναι, η μικρή αρκάνα είναι πάντα διαχειρίσιμη από εμάς, οπότε μια χαρά νομίζω η εβδομάδα θα πάει πρίμα, γιατί όπως και να το κάνουμε έχουμε και 2 υπέροχες πραγματικά καρτούλες. Για πάμε τώρα να δούμε και το προσωπικό σου μήνυμα. Εδώ με την κυρία Λένορμαν. Εξαιρετικά. Λοιπόν, για να δούμε. Πρώτη καρτούλα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Ζόρια βλέπω εδώ, ζόρια. Το λαβύρινθο έχουμε, παιδιά. Το λαβύρινθο έχουμε. Ίσως λοιπόν, έτσι, κάποιοι αυτή την εβδομάδα προβληματιστείτε πάρα πολύ, ψάχνετε να βρείτε μια λύση και δεν τη βρίσκετε, ή μπορεί να τη βρίσκετε αλλά να μην καταλήγει έτσι όπως εσείς θέλετε και να νιώθετε πραγματικά ότι είστε εγκλωβισμένοι μέσα σε ένα λαβύρινθο. Τι να σας πω τώρα γι' αυτό, πραγματικά για να μπορέσω να σας βοηθήσω. Κάτι πολύ το έχουμε βιώσει αυτό. Αν δείτε ότι είναι κάτι που δεν μπορείτε να το ελέγξετε, καλύτερα είναι να το ηρεμήσετε μέσα σας και να περιμένετε λίγο, γιατί, πάντοτε έρχεται η στιγμή της λύσης όλων των πραγμάτων, ανεξαιρέτως, οπότε αν κάτι όμως περνάει από το χέρι σας και μπορείτε πραγματικά να φύγετε από το αδιέξοδο, μια χαρά να το κάνετε και να βγείτε από το λαβύρινθο και να είστε πάρα πολύ καλά. Αν όμως δείτε ότι δεν σας έρχεται τη δεδομένη στιγμή μία σκέψη, μία διέξοδος, μην πιέζετε άλλο τον εαυτό σας, πηγαίνετε μια βόλτα να περπατήσετε. Το περπάτημα έτσι πολλές φορές βοηθάει πάρα πολύ. Και οι ιδέες μας έρχονται, αλλά και μας αναζωογονεί με κάποιο τρόπο. Οπότε
κάντε ό,τι μπορείτε καλύτερο προκειμένου να μην πιέζετε τον εαυτό σας. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, σήμερα τις εκπλήξεις μας τις κάνει η κυρία Λένορμαν, γιατί μας ζορίζει σήμερα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε το ρολόι. Το ρολόι λοιπόν στην κυρία Λένορμαν δηλώνει ότι ίσως, δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να έχετε αναλάβει κάτι να κάνετε στην εργασία σας και να έχετε ξεφύγει λίγο από τους χρόνους. Πάντως σας υπενθυμίζει ότι ο χρόνος τρέχει και ίσως έχετε κάποιες υποχρεώσεις τις οποίες έχετε αφήσει λίγο παραπίσω και θα πρέπει να τις βάλετε σε προτεραιότητα. Μία απλή υπενθύμηση. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Επιτέλους, εντάξει παιδιά, λίγο πήραμε τα πάνω μας τώρα με την τρίτη καρτούλα εδώ, γιατί έχετε μία υπέροχη κάρτα. Κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στη ζωή σας. Μία μεγάλη τύχη, πραγματικά. Και είναι υπέροχο, σας το εύχομαι ολόψυχα, θα νιώσετε και θα το νιώσετε καταρχάς μέσα σας. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Το να νιώθουμε μέσα μας καλά, έτσι, γιατί απ' έξω ό,τι και αν γίνει, αν μέσα μας δεν είμαστε καλά, δεν το ευχαριστιόμαστε, πολύ απλά, δεν το απολαμβάνουμε, γιατί το μυαλό μας είναι αλλού, είναι στα προβλήματα. Άρα λοιπόν κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στη ζωή σας αυτή την εβδομάδα, μία μεγάλη τύχη. Μπορεί αν ψάχνετε για δουλειά να βρείτε δουλειά, μπορεί, δεν ξέρω, μπορεί να έχετε χάσει κάτι και να το ψάχνετε πολύ καιρό τώρα και να το βρείτε αυτή τη βδομάδα. Σε κάθε περίπτωση κάτι πάρα πολύ όμορφο θα σας συμβεί και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.